Να βλέπω δύο νέους ανθρώπους να μην έχουνε την κεφαλή κλή. Και το έβαλες έτσι, αμέτιμο αμέτι να μας τα τρέψεις. Βεβαίως. Ο γάμος στον άνθρωπο τον νοικοκυρεύει, τον στρώνει, του δίνει ένα σκοπό. Άμα παντρευτείς, Βαρά στην κεφάλα σου. οπωσδήποτε. Όχι παιδί. Παίρνεις πλήκα, ανοίγεις ένα μαγαζάκι, μαζεύεσαι. Έχω μια κοπέλα. Μέσα. Όξο! Ο Μακαρίτης ο θείος μου, Θεός χωρέστον. Άντε όλοι μαζί ρε παιδιά. Μπράβο. Θεός χωρέστον. Το είχε βάλει μεράκι να την παντρέψει. Και θα την πάρουμε τελείω. Ο ένας. Για να σας βοηθήσω δηλαδή. Να σας πείσω. Να σας χαρτζηλικώσω. Να σας νοικιάσω και ένα δωμάτιο της προκοπής. Όπα. Να τα. Θα σας ανοίξω και ένα μαγαζί. Καλά η κοπέλα πώς θα μας πάρει, στραβή είναι. Αφήσει τη δουλειά πάνω. Θα το κανονίσω εγώ. Σκεφτείτε και πέστε του. Δεν μπορείτε να λυτεύετε συνεχώς. Η γυναίκα είναι καταστροφή του πνεύματος και της ηθικής. Ρωτάτε και εμένα κάτι ξέρω. Πηγαίνετε. Ό,τι πεις. Ό,τι πεις. Τα κορμιά μας στα χέρια σου. Πολλά λες. Πάψε.